Παιδιά, αυτό είναι το part 3 εδώ πέρα. Είμαστε στο part 3. Παιδιά, έχουμε ξανά ακόμη στο όνειρο. Είμαστε εδώ πέρα μέρες στο όνειρο. Για να δούμε ποιος θα καταφέρει να επιζήσει από εμάς. Και ο λίγος δεν είναι creepy. Πάρτε κάλυψη. Πάρτε κάλυψη. Όλοι κάλυψη. Ελάτε να σχηματίσουμε ένα τρίγωνο. Ένας κοιτάει από εδώ, ένας από εδώ και ένας από εδώ. Παιδιά, πάμε. Κοίτα από εδώ. Παιδιά, το φεγγάρι. Άρα και θα ξαναδούμε τον ήλιο ποτέ. Ένα τρίγωνο κάνουμε, κάτσε εκεί. Παιδιά, Εσύ κοιτάς από εδώ. παιδιά, ας περιμένετε εδώ πέρα. Και... Νάτος. Πάτε σε μένα. Ρίξτε μια μπαζούκα. Πάμε, τον τρώμε. Στο τσουτσούμι. Μην τρέχεις ρε κότα. Έλα γόρι. Καλά θέλουμε να χυλάρουμε τώρα. Δεν έχουμε εκεί. Δεν έχεις bandages. Όχι. Έχεις ρε. Τα πέταξα. Έλα πάρε. Όχι τέτοιο, τέτοια εύκολα. Είναι 89 XP. Φέρε ένα. Πάρε τα όλα. Ωραία. Παιδιά, Ωραία, πάμε. παιδιά, λέτε θα ζήσουμε. Ναι, θα ζήσουμε. Εννοούμε θα ξυπνήσουμε ποτέ. Παιδιά, δεν έχω σφαίρει στο γιάρ. Δεν έχω σφαίρει στο όπλο μου. Παιδιά, πρέπει να βρούμε σπίτι για να μας δώσει σφαίρες. Λέει first spawn and Facebook. Ωραία, χωριστείτε εσείς πήγαινε από εκεί. Εγώ πάω από εδώ για να το εξερευνήσουμε νωρίτερα. Όχι μπρο, πάμε. Ναι. Ωραία, πάτε εσείς οι δύο μαζί και βάλτε μου Μάρκ που θα είστε. Ωραία, έχουμε το gym. Εγώ είμαι εδώ. Ωραία. Βάλτε μου Μάρκ που θα είστε αν βρείτε κανένα σπίτι. Παιδιά, είμαι μόνος μου στο δάσος. Όντως για σφαίρες. Οι άλλοι δύο είναι μαζί. Εγώ έχω 10 σφαίρες. Βρήκατε δάσμες, βρήκατε σφαίρες. Εδώ έχει στο Vision Center πάμε. Από εδώ. Όχι, εκεί ήμασταν. Πάμε απέναντι. Βρήκα ένα σπίτι. Με ένα σνάιπερ. Το θέλω. Μπρο, please, θέλω το sniper. Είναι κοντά μας. Είναι κοντά μας. Νάτος, Ο Λίκος. κάνε άκρη. Μπαζούκα, κάνε άκρη. Όχι. Ηρεμία. Βοήθεια ρε. Παιδιά, Είμαι παιδιά, ξέρετε ότι αν πεθάνουμε στο όνειρο, πεθάνουμε. Αν πεθάνουμε στο όνειρο, πεθάνουμε και στην πραγματικότητα. Θέλω bandages, please. Θέλω bandages. Αν πεθάνουμε στο όνειρο, πεθάνουμε και στην πραγματικότητα. Έλα, Θέλω πάρε. bandages. Έφυγε ο Λύκος. Έλα. Παιδιά, αν πεθάνουμε στο όνειρο, πεθάνουμε και στην πραγματικότητα. Τι θα κάνουμε? Παιδιά, θα δούμε. Προς τα δω πήγε. Παιδιά, πάω να τους βρω, θα σας Πρόσεξε γιατί μπορεί να σας πω. Παιδιά, δεν τους έχω βρει ακόμη. Μια grenade έδωσε. Παιδιά, με έχουν νοιάσει, πρέπει να σας βρω κι εγώ. Ακούω το Λύκο. Έχω σνάιπερ. Παιδιά, δεν έχω όπλα. Αυτό εδώ. Αυτό, να, στο πρωτάς. Μόνο αυτό έχω και την μπαζούκα. Εγώ έχω μόνο σνάιπερ, τα άλλα μου έχουν τελειώσει σφαίρες. Όχι, εδώ μπορούμε αυτό να αναγεννήσουμε. Ποιον? Μα δεν έχω πεθάνει. Ωραία, εδώ το βάζουμε, Μαρκ, θα μας χρειαστεί. Είμαστε εδώ, μην φύγετε, είμαι εδώ κοντά. Να σε Jim. Εγώ έχω το σνάιπερ. Σνάιπερ. Να με. Το σνάιπερ, αυτό το αγαπώ.
Χωριζόμαστε πάλι. Εμένα ο Jim θα έρθει μαζί μου. Κάποιος θα έρθει μαζί μου. Ωραία, όλες Είναι έτσι για πάω μόνος μου. το έχω βρει πολύ μακριά. Χωρίς λίγο για να το βρούμε καλύτερα. Όσο πριν πεθάνει κάποιος και υπάρχει και υπάρχει σε αυτό. Μάξια. Ήταν τα μάξια που βρήκαμε στην αρχή, έτσι. Εδώ πέρα βγαίνεις. Α, δεν μπορείς. Εγώ έχω χωριστεί. Ακούτε όλοι καλά, μη φοβάστε. Ο άλλος έχει φύγει, ρε μπρο, από μένα. Θέλει ψυχραιμία ο Λύκος. Έλα λίγο σε μένα, πίσω. Θέλω χείλη. Έλα πάνω, έλα πάνω. Έλα πάρε αυτό. Όπλο. Βρήκα ένα μάξι. Έτσι, αυτό. Βρήκα μπαζούκα. Τι θέλω. Αλλά σε έχω μείνει και Δεν μπορώ να την πάρω όμως. Κάτσε μία. Σε ένα μάξι δεν είχες βρει την μπαζούκα.